Μπορούμε να ακούσουμε το πρώτο ηχητικό, το οποίο ο επιβάτης λέει ουσιαστικά ότι είμαστε εγκλωβισμένοι αυτή τη στιγμή στις Ράγες. Για να το ακούσουμε. Γνωρίζουμε ότι είσαστε εγκλωβισμένοι στις Ράγες. Το γνωρίζουμε ότι είστε εγκλωβισμένοι στις Ράγες. Πόσα άτομα είστε? Όλο το τρένο, απλά μερικοί έχουν βγει από το τρένο, μερικοί δεν γνωρίζω τι συμβαίνει. Μπορεί να είναι ακόμα στο τρένο, υπάρχουν διάφορα. Πώς λέγεστε εσείς? Όχι, είστε εγκλωβισμένος κι εσείς μαζί με τους άλλους ανθρώπους, σωστά? Ναι, έχουμε προχωρήσει εμείς μπροστά από το βαγόνι. Κοιτάξτε, να σας πω, ναι, όλο αυτό είναι δοσμένο. Είναι δοσμένο στην πυροσβεστική, είναι δοσμένο στο ΕΚΑΒ, είναι δοσμένο στην αστυνομία. Και γνωρίζετε και την τοποθεσία, έτσι. Ναι, βλέπετε κάποιον βαριά τραυματισμένο, βλέπετε κάποιον που χρήζει πολύ επίγουση. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε σημείο που έχουμε προχωρήσει και όσοι βρίσκονται εδώ νομίζω ότι δεν είναι βαριά τραυματισμένοι. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, μην ανησυχείτε, ψυχραιμία. Τι πρέπει να κάνουμε αυτή τη στιγμή? Πρέπει να... Δεν μπορώ να σας δώσω... Δώστε μου μισό λεπτά. Ναι, να σας πω, θα περιμένετε να έρθουν οι αρχές, θα περιμένετε πυροσβεστική, θα περιμένετε αστυνομία. Εγώ από εδώ δεν μπορώ να σας δώσω κάποια οδηγία. Όχι, δεν κινδυνεύουνε, όχι. Δεν κινδυνεύετε, δεν καίγεται κανένα βαγόνι, σωστά? Δυστυχώς υπάρχουν καπνοί. Υπάρχει καπνοί, ναι, το ξέρω αυτό. Απομακρυνθείτε από το σημείο που υπάρχει φωτιά. Αυτό μπορώ να σας πω σαν πρώτη οδηγία. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Το υπόλοιπο θα επιχειρήσουν οι αρχές άμεσα. Διατηρήστε ψυχραιμία. Εμείς να καθίσουμε πάνω στις Ράγες. Μπορείτε να φύγετε από τις Ράγες? Όχι, είμαστε δηλαδή, έχει Ράγες και δεξιά και αριστερά έχει δέντρα, βάτα, δεν μπορούμε δηλαδή. Θα πρέπει κάποιος να μας βγάλει από εδώ πέρα. Ωραία, θα περιμένετε να σας απεγκλωβίσουνε, κύριε. Εντάξει. Αν δεν μπορείτε να βγείτε, θα περιμένετε να σας απεγκλωβίσουνε. Μην πανικοβάλλεστε. Υπάρχει πιθανότητα να περάσει άλλο τρένο από εδώ πέρα? Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να περάσει άλλο τρένο από εκεί. Μην ανησυχείτε καθόλου. Πραγματικά έχω μείνει άναυδος από αυτά τα ηχητικά, το πόσο οργανωμένο είναι το 112 και τι οδηγίες δίνει σε αυτούς τους ανθρώπους που ήταν πάνω στις Ράγες.